Γεια σου! Γεια σου! Τι κάνεις, καλά? Για πάρτε αυτό, μυρίστε και δώστε. Μυρίστε και πείτε. Να πούμε τη γνώμη μας τι είναι. Ναι, τη γνώμη σας τι είναι. Τα αρώματά του είναι αστική λεμόνια. Χρησιμοποιούν πάρα πολύ εδώ. Και αυτό εδώ το μαύρο είναι καπνιστό αποξηραμένο λάρι. Ναι, αυτό λίγο πιο έντονη γεύση, οπότε αυτό το κάνουν σκόνη και το βάζουν στο ήλιο για να μην είναι πολύ έντονη γεύση. Κάνει σκόνη το αποξηραμένο λεμόνι και το ρίχνει σε μία λεμόνι. Πάμε παρακάτω. Αραβικό κάρι και ράσελ χανούντ είναι τα δύο βασικά μπαχαρικά της αραβικής κουζίνας. Ό,τι αραβικό πιάτο φάτε αυτές τις μέρες θα έχει μέσα ένα από τα δύο. Πολύ γευστικά, πολύ αρωματικά, καθόλου καυτερά, θα τρώτε άφοπα. Γάρα μασάλα και ταντούρι, τα δύο βασικά της Ινδικής κουζίνας. Πάρα πολύ Ινδία εδώ, γενικώς η Ινδική κουζίνα έχει εξαπλωθεί πολύ. Οπότε αν φάτε Ινδικά, θα έχει μέσα ένα από τα δύο. Αυτά είναι λίγο καυτερά. Χαρίσα. Παραδοσιακό αραβικό μπαχαρικό, πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ καυτερό. Αν σας αρέσουν τα καυτερά, τρώτε χαρίσα. Χαρίσα. Ζάταρ, αυτό εδώ πίσω. Ζάταρ, το αγαπημένο. Δεν είναι μπαχαρικό όμως. Είναι μείγμα μυρωδικών. Ρίγανη, θυμάρι, σουσάμι, αλάτι, πιπέρι, σούμακ. Όνειρο. Μπαίνει παντού, ταιριάζει με τα πάντα. Που θα βάζεις ρίγανη, μπορείς να βάζεις ζάταρ ανταυτού. Γενικώς ό,τι βρεις με ζάταρ φάτο είναι πεντανόστιμο το ζάταρ. Ζάταρ. Σούμακ που έχει μέσα και το ζάταρ. Το σουμάκι που λέμε. Έχει λεμονάτη γεύση. Το βάζουν κυρίως το βάζουν κυρίως στη σαλάτα φατούς που είναι σαν την γκορντομάτα τη δικιά μας. Γενικώς ό,τι θες να λεμονίσεις, βάζεις σούμακ. Κοτόπουλο, σάλτσι, αυτά τα ντομάτες με αυγά που κάνουμε στραπατσάδα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Σαουάρμα κάρι. Σαουάρμα κάρι, σως. Σαουάρμα είναι το νούμερο 1 street food της Αραβίας. Εμείς έχουμε πίτα γύρω, αυτοί εδώ έχουν τη σαουάρμα, το σαρμά δηλαδή, το τυλιχτό. Άρα είναι η λεπτή αράβικη πίτα, με ένα πράγμα σαν σκορδαλιά μέσα πάρα πολύ ωραίο. Γύρω κοτόπουλο με αυτό το μπαχαρικάκι και πίκλες. Όνειρο, φανταστικό, τέλειο, σαουάρμα, φάτε. Ας σας πω για σαουάρμα το μεσημέρι. Πάμε παρακάτω. Τα μπλε τα δύο αυτά. Ίντικο, το λουλάκι που λέμε. Είναι για τα βάφη που λέει φάσματα. Εντάξει, οπότε με το πιάσεις για τη βάφη. Το κίτρινο. Και αυτό κάνει. Α, δεν το ξέρω. Δεν είμαι ψάρας, απαγορεύεται. Έχετε δίκιο, το έχω ακούσει. Ναι. Α, το πιάσε. Πρόσεχε, μην πιάσεις ρούχα. Με αυτό γιατί δεν βγαίνει. Λοιπόν, κίτρινο. Το κίτρινο αυτό, σουλφούρ. Σουλφαμίδα που λέμε, σουλφαμιδόσκονη. Αυτό έχει βάσει το θείο. Τι το κάνεις, αυτό το κάνεις λάσπη, βρέχεις, το κάνεις λάσπη, το βάζεις πάνω στο δέρμα σου και βοηθάει έξεμα, δερματοπάθειες, κνισμούς, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, μετά, κανέλα και λιράνη σε καλύτερη ποιότητα κανέλας, έτσι. Αστεροειδής γλυκάνισος από δίπλα. Εκείνο και το μαύρο εκεί πάνω είναι πιπέρι. Αυτό εδώ το άσπρο, εδώ. Ginger, μπράβο. Εκείνο εκεί το άσπρο ροζ, θα σου πω για το λουδάκι, το άσπρο ροζ, αλάτι μαλαΐων. Το άλλο το άσπρο εκεί κάτω στη γωνία, έψο, στύψη. Τι είναι η στύψη? Τι είναι? Όχι, από εσάς περίμενα να μου πείτε. Ξέρατε και το ίνδικο εδώ. Λοιπόν, η στύψη είναι αυτό που χρησιμοποιούσαν παλιά οι μπαρμπέριδες μετά το ξύρισμα. Αντισηπτικό, αιμοστατικό. Είναι ο κρίσταλος στη φυσική του μορφή. Είναι αυτό που πουλά στα φαρμακεία τώρα. Σαν τα κοσμητικό. Ναι. Λοιπόν, τα λουλουδάκια όλα αυτά τσάγια διάφορα. Τα βράζεις, ό,τι άρωμα σ' αρέσει, κάνεις το τσαγάκι σου. Επίσης, έχουν πολύ ωραίους καφέδες. Τους αράβικους καφέδες που λέμε. Αρωματισμένους με κάρδαμο, με σαφράν, με ροδόνερο, πολύ ωραίοι καφέδες. Επίσης, έχουν το νούμερο 2 εξαγώγημο προϊόν τους. Το νούμερο 1 είναι το πετρέλαιο, το νούμερο 2 είναι ο χουρμάς. Χουρμάδες πάνω από 1000 ποικιλίες χουρμά. Superfood ο χουρμάς, έτσι, κάνει 1000 καλά στον οργανισμό από όλες τις χουρμάδες. Άλλο superfood που έχουν, σαφράν, ιρανικό. Εμείς έχουμε κρόκο κοζάνης, αυτό το βράζεις κάτι για το στομάχι. Και αυτό? Ναι, όλα αυτά είναι κάτι. Ρίζες είναι, τι είναι? Ναι, τα βράζεις για το στομάχι. Λοιπόν, το σαφράν λοιπόν, άλλο 1000 καλά στον οργανισμό. Πολύ ωραίο προϊόν. Θες πολύ λίγο, θες μια κλωστή το σαφράν που λέει ο λόγος για να κυλορίζει, αλλά κάνει όλα αυτά τα καλά, δίνει ωραία γεύση, δίνει ωραίο άρωμα. Το χρησιμοποιούν πάρα πολύ εδώ παντού, στο νερό, στο καφέ, στα γλυκά,